Φτάσαμε αισίως στο 10ο και τελευταίο βίντεο από τη σειρά των 10 βίντεο που δημιουργήσαμε για την επιτυχία στο MLM. Θέλω πραγματικά να σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τα σχόλιά σας, τις παρατηρήσεις σας, τις συμβουλές σας και οτιδήποτε άλλο μας γράψατε κατά τη διάρκεια αυτών των 10 εβδομάδων, όπου κάθε εβδομάδα παρουσιάζαμε κάτι καινούριο. Σήμερα πάμε να απαντήσουμε σε ένα βασικό ερώτημα. Τι ακριβώς είναι το διαδικτυακό μάρκετινγκ? Το διαδικτυακό μάρκετινγκ είναι ένα διεθνώς αναγνωρισμένο επιχειρηματικό μοντέλο δουλειάς. Πάμε να δούμε ακριβώς πώς λειτουργεί. Η φιλοσοφία του διαδικτυακού μάρκετινγκ έχει να κάνει με το πώς ο καταναλωτής θα έρθει σε επαφή με το εργοστάσιο. Για να συμβεί αυτό, μεσολαβεί ένας ανεξάρτητος συνεργάτης του εκάστοτε εργοστασίου, ο οποίος ουσιαστικά συστήνει το εργοστάσιο στον καταναλωτή. Στο τέλος κάθε μήνα, το εργοστάσιο αθροίζει τις αγορές που έχουν γίνει και μοιράζεται τα κέρδη του με τους ανεξάρτητους συνεργάτες που μεσολαβούν για να συστήσουν το εργοστάσιο στους καταναλωτές. Επίσης, με διάφορα πολύ έξυπνα συστήματα μπόνους, αμείβει για τις αγορές τους απλούς καταναλωτές. Είναι πάρα πολύ απλό στη λειτουργία του, γιατί στηρίζεται στη σύσταση μεταξύ ημών και των ανθρώπων που ήδη γνωρίζουμε ή που καθημερινά μπορεί να γνωρίσουμε. Όμως, ενώ φαίνεται τόσο εύκολο, η όλη διαφορά στο διαδικτυακό μάρκετινγκ μεταξύ εκείνων που προχωρούν και εκείνων που δεν προχωρούν γίνεται στον τρόπο που ο καθένας το αντιλαμβάνεται. Πάμε λοιπόν να σας εξηγήσω μια πάρα πολύ βασική διαφορά επάνω σε αυτό το κομμάτι. Οι άνθρωποι που δραστηριοποιούνται στον χώρο αυτόν ονομάζουν τους εαυτούς τους δικτυωτές. Και κατά την ταπεινή μου προσωπική άποψη υπάρχουν δύο είδη δικτυωτών. Το πρώτο είδος είναι εκείνοι οι οποίοι μετακινούνται από εταιρεία σε εταιρεία, προσπαθώντας κάθε φορά να φέρουν κοντά τους σε αυτές τις αλλαγές που κάνουν όσο περισσότερο κόσμο μπορούν. Είναι οι άνθρωποι οι οποίοι συχνά θα ακούσετε να λένε βρήκα επιτέλους τη τέλεια εταιρεία. Μετά από λίγο θα πούν ο εχθρός του καλού είναι το καλύτερο και βρήκα μια ακόμη καλύτερη εταιρεία. Μετά από λίγο θα πούν χρόνια έψαχνα αυτή την εταιρεία. Αργότερα θα πούν εγώ δεν παντρεύομαι καμία εταιρεία. Οπότε μπορεί να είμαι και σε 2 και σε 3 και σε 4 και σε 5. Όμως αυτή η στρατηγική δυστυχώς έχει κουράσει πάρα πολύ τον κόσμο. Αυτή η στρατηγική είναι ο λόγος που πάρα πολλοί άνθρωποι δεν θέλουν να ακούσουν ούτε τη λέξη δίκτυο, ούτε τη λέξη δικτυωτής, ούτε τη λέξη δικτυακό μάρκετινγκ, ούτε τίποτα από όλα αυτά. Και φυσικά δικαιολογημένα. Η δεύτερη κατηγορία δικτυωτών είναι εκείνοι οι οποίοι παραμένουν πιστοί σε μία εταιρεία και εξελίσσονται σε στελέχη μέσα από την καθημερινή ενασχόλησή τους. Αν έχετε συνδυάσει το δικτυακό μάρκετινγκ με τα όνειρά σας, τότε αυτό που θα σας πρότεινα είναι να διακριθείτε σε στελέχη. Όμως, δεν μπορείς να γίνεις στέλεχος σε 2, 3, 4 ή 5 εταιρείες ταυτόχρονα επειδή είσαι δικτυωτής. Στο δικτυακό μάρκετινγκ η προϋπηρεσία δεν παίζει ρόλο και μάλλον δεν είναι πολύ θετικό για κάποιον να έχει περάσει από πολλές εταιρείες δικτυακού μάρκετινγκ. Για να γίνετε στέλεχος σε μια εταιρεία θα χρειαστείτε αφοσίωση, σκληρή δουλειά, επένδυση χρόνου και χρήματος, ειλικρίνεια και φυσικά ήθος. Τι άλλο δεν είναι κατανοητό όταν μιλάμε για το διαδικτυακό μάρκετινγκ. Το διαδικτυακό μάρκετινγκ δεν είναι μια απάτη που να σχετίζεται με πυραμίδες ή οτιδήποτε άλλο μπορεί να σκεφτεί κάποιος που δεν είναι σωστά ενημερωμένος. Είναι ένα επιχειρηματικό, πετυχημένο μοντέλο δουλειάς, το οποίο υπάρχει περισσότερα από 60-70 χρόνια και λειτουργεί. Και φυσικά δεν είναι τυχαίο ότι ο ίδιος ο πρόεδρος των ΗΠΑ ευχαρίστησε σε συνέντευξή του τη βιομηχανία του διαδικτυακού μάρκετινγκ για τις θέσεις εργασίας που έχει αναπτύξει. Υπάρχουν διάφορες παραλλαγές του διαδικτυακού μάρκετινγκ. Για παράδειγμα, υπάρχει το διαδικό σύστημα, αυτό είναι της μόδας, υπάρχει το ευθύ, υπάρχει το ανάποδο, αυτό το ακούμε τώρα τελευταία, και υπάρχει και το κλασικό, το πιστοποιημένο από το Direct Sales Association, αυτό που και εμείς δραστηριοποιούμαστε με την LR. Τι συμβαίνει λοιπόν, όταν το κλασικό σύστημα, αυτό που στηρίζεται στην απευθείας ανάπτυξη, είναι πιστοποιημένο και επίσης υποστηρίζεται από μια εταιρεία σαν την LR, η οποία εξυγχρονίζεται, η οποία προσαρμόζεται στα δεδομένα της νέας εποχής της, τότε πραγματικά είναι ένα άπαικτο σύστημα δουλειάς. Δύο κουβέντες για την LR. Η LR είναι μια ευρωπαϊκή εταιρεία η οποία ξεκίνησε το 1985 και σε λίγο συμπληρώνει 30 χρόνια παρουσίας του χώρου. Κάθε χρόνο από αυτά τα 30 χρόνια έχει μια πάρα πολύ καλή ανάπτυξη. Κάθε χρόνο παρουσιάζει μια εργαλεία στους συνεργάτες της για να τους βοηθήσει να αναπτύξουν τη δουλειά ακόμη καλύτερα. Κάθε χρόνο έρχεται με νέα καινοτόμα προϊόντα που δεν μπορείς να βρεις εύκολα κάπου αλλού στην αγορά. Και προσέξτε,
κάθε χρόνο από αυτά τα 30 χρόνια, κάθε μήνα καταβάλει τα μπόνους στους συνεργάτες της, από το υψηλότερο έως το χαμηλότερο μπόνους, ακριβώς όπως η εταιρεία έχει υποσχεθεί στο marketing plan. Allen, Westphalia. This is where the headquarters of LR Health and Beauty Systems is located. The largest networking marketing Επίσης, enterprise in κορυφαία Germany εκπαίδευση has enjoyed και success επιβράβευση for στους more than συνεργάτες της που ξεχωρίζουν μέσα από τη δουλειά τους. Επιβράβευση, είπα επιβράβευση. Να σας πω κορυφαία ταξίδια που έχω κάνει εγώ με την ΕΛΕΡ. Για παράδειγμα, 2001, Μεξικό, 7 μέρες, όλα πληρωμένα από την εταιρεία. Αξέχαστη εμπειρία. Απίστευτο ταξίδι. Θα το θυμάμαι για πάντα. Ήταν η πρώτη φορά που κατάλαβα τι σημαίνει κάποιος να επενδύει επάνω σου. Δεν μου είχε ξανατύχει ποτέ στο παρελθόν κάτι τέτοιο. Επόμενο ταξίδι, Αυστραλία. Επόμενος προορισμός, Σενεγάλη. Επόμενος προορισμός, Ιορδανία. Ένα καταπληκτικό ταξίδι μέσα στην έρημο της Ιορδανίας. Μια αξέχαστη εμπειρία επίσης. Και φυσικά το Porsche Cup. Εκεί όπου η Porsche, στο Hockenheim Ring, μια πίστα της Φόρμουλα 1, κάλεσε κάποιους συνεργάτες της ΕΛΕΡ για να τιμήσει τη συνεργασία της με την εταιρεία μας, για να τους αφήσει να παρακολουθήσουν κάποιους πολύ ωραίους αγώνες, αλλά και να δοκιμάσουν οι ίδιοι τις δυνατότητές τους στα πανέμορφα αυτά αυτοκίνητα. Τίποτα από όλα αυτά όμως δεν μπορεί να γίνει χωρίς εκπαίδευση. Αυτή είναι η αλήθεια. Και επειδή και για μας η εκπαίδευση παίζει πάρα πολύ μεγάλο ρόλο, θα ήθελα να σας ξεναγήσω στο χώρο που κάνουμε και εμείς τη δική μας εκπαίδευση. Αυτό είναι μια μικρή έκπληξη για σας. Πάμε να το δούμε. Βρισκόμαστε στο χώρο που γίνονται τα σεμινάρια εκπαίδευσης ή παρουσίασης της ιδέας για το BSR with Us στην Αθήνα. Και επειδή σήμερα είμαστε εδώ για να οργανώσουμε το δικό μας σεμινάριο, θεωρήσαμε πολύ ωραία αφορμή να σας ξεναγήσουμε σε αυτό. Εδώ που κάθε συνεργάτης ή κάθε υποψήφιος έρχεται για να ακούσει την ιδέα μας, να δει αν του αρέσει, να συμμετέχει ή όχι, να δει πώς θα προχωρήσει. Και επειδή ήδη το αναφέραμε ότι η εκπαίδευση είναι πολύ σημαντικό κομμάτι στην ανάπτυξη κάθε συνεργάτη, ήθελα πάρα πολύ να σας δείξω και το χώρο μέσα στον οποίο εργαζόμαστε. Αυτό είναι το δικό μας επαγγελματικό περιβάλλον. Δεν θα ξεχάσω την Έρη, η οποία ξεκίνησε από ένα άρωμα που έλαβε σαν δώρο από ένα συγγενικό της πρόσωπο και έψαξε να βρει αυτή την εταιρεία και να δει τι κάνει. Σήμερα, έχοντας εμπνεύσει χιλιάδες ανθρώπους, ζει μόνο με την ΕΛΕΡ, ζει αποκλειστικά από αυτό το επάγγελμα, ζει και νιώθει την ελευθερία. Δεν θα ξεχάσω επίσης τον Νίκο, ο οποίος δούλευε 60 με 70 ώρες την εβδομάδα και έψαχνε απεγνωσμένα τον τρόπο να μείνει ελεύθερος, χωρίς το δεσμευτικό αυτό ωράριο. Σήμερα έχει εμπνεύσει και εκείνος με τον τρόπο του πάρα πολύ κόσμο και αυτό του έχει δώσει τη δυνατότητα να είναι επίσης ελεύθερος. Δεν θα ξεχάσω τον Ανδρέα στην Κύπρο, όταν σε ηλικία 24 ετών ήρθε και μου είπε ότι αποφάσισε να κυρώσει το μεταπτυχιακό του για να ασχοληθεί με αυτή τη δραστηριότητα. Σήμερα είναι μαζί με τη σύντροφό του, κάνοντας μια λαμπρή καριέρα στην Κύπρο. Δεν θα ξεχάσω τον Καταλήν στη Ρουμανία, ο οποίος ταξίδεψε μαζί με την τότε ραβωνιαστικιά του περίπου 450 χιλιόμετρα για να έρθει σε μια παρουσίαση και αμέσως μετά με κάλεσε να δουλέψουμε μαζί. Δεν θα ξεχάσω πάρα πολλούς ανθρώπους που έχω δει στο ξεκίνημά τους. Αυτή για μένα είναι η μεγαλύτερη χαρά σε αυτό το χώρο, σε αυτή τη δραστηριότητα. Να βλέπω ανθρώπους, να τους συναντώ στα σεμινάρια μου, είτε σαν επισκέπτες είτε στα πρώτα τους βήματα και να τους θαυμάζω, να τους καμαρώνω, να βλέπω ότι εξελίσσονται και αλλάζουν τη ζωή τους μέσα από αυτό. Η απόφαση για το τι θα κάνετε φυσικά είναι δική σας. Αν θα ασχοληθείτε, πώς θα ασχοληθείτε, με ποιο από όλα τα μοντέλα θα ασχοληθείτε. Πάντως, το δικτυακό marketing, ακόμη και σήμερα, αποτελεί μια πολύ σοβαρή επαγγελματική πρόταση για ανθρώπους οι οποίοι δεν φοβούνται τη δουλειά, είναι φιλόδοξοι και θέλουν πραγματικά να δημιουργήσουν μια καριέρα δυναμική και ανεξάρτητη. Να είστε καλά, δοκιμάστε το.